Άμα μπορούσες να ξεκινήσεις μια νέα χριστουγεννιάτικη παράδοση, τι θα ήταν? Έχω μεγαλώσει σε χριστιανικό περιβάλλον, οπότε μ' αρέσει αυτή η ιστοριούλα με τους τρεις μάγους και η bonus ιστορία με τον τέταρτο μάγο που δεν πρόλαβε να πάει στη γέννηση του Χριστού. Θα ήθελα στην ανταλλαγή δώρων τα Χριστούγεννα και όχι την Πρωτοχρονιά, γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα ανταλλάσσουμε δώρα την Πρωτοχρονιά. Να ντυθούμε μάγοι. Δεν το σκέφτηκα να ντυθούμε μάγοι, αλήθεια είναι. Σκέφτηκα να δίνουμε στο σπίτι κάθε οικογένεια σε κάποιο μέλος ένα από τα δώρα των μάγων. Σμύρνα, Χρυσό, Λίβανο που είναι τα 3 στάνταρ και του τέταρτου μάγου, του Αρτάβα, που ήταν ζαφύρι, ρουμπίνι και πέρλα. Όχι απαραίτητα να ξοδευτούν τόσο πολύ, γιατί το ρουμπίνι... Εγώ δέχομαι αν θες να μου κάνεις ρουμπίνι και πέρλα. Δεν θα πω όχι. Να είμαι και λίγο πιο budget friendly. Μπορεί να υπάρχει από αληθινή πέτρα μέχρι μια μπλε πέτρα. Και ας μην είναι ζαφύρι. Να προσομοιάζει, ας πούμε, με το ζαφύρι. Μου χάλασε που δεν ήταν original, εντάξει. Ήταν εμπνευσμένο. Ποιος θα τα αφήνει αυτά τα δώρα στον κόσμο? Οι φίλοι, οι συγγενείς, ο Αρταβάν? Κάποιος μέσα από την οικογένεια, κάθε σπιτικό, ας πούμε, ρε παιδί μου. Ναι, καλά, και μετά θα είμαστε εμείς που έχουμε ανεύθυνους ανθρώπους μες στην οικογένειά μας και θα βλέπουμε όλους τους άλλους που παίρνουν δώρα και εμείς δεν θα παίρνουμε. Το δέχομαι το ένα, το δέχομαι. Οπότε είναι η σειρά μας να κάνουμε λίγο τράμπα τις ερωτήσεις και να απαντήσεις εσύ όσα απάντησα εγώ και εγώ όσα απάντησες εσύ. 4,6 μέσης ώρας. Μισοπέδωσες. Round 2. Fight. Στον πρώτο γύρο. Λοιπόν, δεύτερος γύρος τώρα. Μέσο όρο εσύ έχεις πάρει από μένα 4,5 και εγώ από σένα 5,5. Και θα μου κάνεις μαζικά τις ερωτήσεις που δεν έχω απαντήσει και κάτω θα υπάρχουν τα νουμεράκια που δεν έχεις χρησιμοποιήσει. Λοιπόν, σε αυτό το γύρο κρατάς αυτή την κάρτα 1 και 10, το δείχνω ανάποδα, για να την χρησιμοποιήσεις στις δύο τελευταίες ερωτήσεις που θα με βαθμολογήσεις. Κάτω υπάρχουν το 2, το 5, το 7 και το 8 που δεν έχεις βάλει σε μένα στον πρώτο γύρο. Okay. Και είσαι έτοιμη να με ρωτήσεις μαζικά όποιες ερωτήσεις δεν απάντησα με τη σειρά που γουστάρεις. Ωραία. Βασιλόπιτα. Βασιλόπιτα. Λοιπόν, είναι λίγο πληρωμένη απάντηση, γιατί θέλω να είναι red velvet. Αλλά απ' έξω να υπάρχει ζαχαρόπαστα πράσινη, να έχει ενδοκάριδο από πάνω, γιατί συνήθως η μαμά μου βάζει ενδοκάριδο, να έχει και μια γεύση από κονιακάκι, γιατί κονιάκ χρησιμοποιεί η μαμά μου συνήθως, στα μελομακάρονα, αλλά να το μεταφέρουμε. Οπότε αυτά νομίζω. Δεν είναι τόσο γκράντος η δική σου, αλλά ευχαριστώ για το 8. Ποια θα ήταν η ιδανική σου κάρτα Χριστουγέννων? Θα ήταν με όσους φίλους μου θέλουν να φωτογραφηθούν και θέλουν να μπουν στη διαδικασία, να κάνουμε recreate κάποιο artwork από μουσικό άλμπουμ, αλλά σε χριστουγεννιάτικη version. Δηλαδή, ας πούμε, το κλασικό αυτό artwork του δίσκου των Beatles που είναι πάνω στο Abbey Road, αλλά ας πούμε ντυμένοι χριστουγεννιάτικα. Και να είμαστε 4 φίλοι μου, ας πούμε, σε μια διάμεση και να φωτογραφηθούμε κάπως έτσι. Αυτό, γιατί είμαι και πολύ συνδεδεμένη με τη μουσική. 4 χρόνια DJ, δεν φεύγουν από πάνω μου τόσο εύκολα. Όχι, το ακούω. Βάση! Εντάξει, δεν ήταν υπερπαραγωγή, ήταν εσύ σαν ένα πεζοδρόμιο, εντάξει. Βάζω 5 γιατί μπορεί να είναι ωραίος δρόμος. Μην μου πεις φιλής όμως και δεν πω άλλα πράγματα. Τώρα έρθει η δικιά σου σειρά να φτιάξεις βίγλαν για τα Χριστούγεννα. Έφτιαξα δικό μου κακό Χριστουγέννων. Θα είναι ένας μάγος παιχνιδοποιός που θα φτιάχνει παιχνίδια, ίσως να μετατοπίζεται και από πόλη σε πόλη όταν το τζακώνουν, αν το τζακώνουν ποτέ, που όποιοι γονείς ή παιδιά ψωνίζουν από το κατάστημά του, κάθε παιχνίδι ζωντανεύει από τα Χριστούγεννα μέχρι την Πρωτοχρονιά
και εξαφανίζεται την πρωτοχρονιά, κάνοντας ζημιές μέσα στο σπίτι. Αν κάποιο μέλος της οικογένειας το πιάσει το τερατάκι ζωντανό, τότε αναιρείται, ας πούμε, το ξόρκι των παιχνιδιών. Οι ζημιές δεν υπάρχουν πια. Αν δεν καταφέρουν να τα πιάσουν τα ζωντανά τα παιχνίδια μέχρι τα Χριστούγεννα, εξαφανίζονται πάλι τα παιχνίδια, επιστρέφουν δηλαδή στον αφέντη τους, αλλά οι ζημιές παραμένουν. Ευχαριστώ πολύ, υγεία να έχετε. Δεν μ' αρέσει που φεύγουν οι ζημιές, θέλω να παραμείνουν και να βασανίζουν αυτούς που γιορτάζουν το Χριστό. Ωραία, λοιπόν, ερώτηση. Ποιο είναι το δικό σου συναίσθημα που έχεις ταυτίσει με τα Χριστούγεννα? Το δικό μου συναίσθημα που έχω ταυτίσει με τα Χριστούγεννα, νομίζω το αίσθημα της ασφάλειας. Παρόλο που αναγνωρίζω ότι οι χριστουγεννιάτικες γιορτές συνοδεύονται και από ένα μικρό οικογενειακό δράμα, είτε είναι αγαπημένη η οικογένειά σου είτε όχι, και αν όχι από την οικογένειά σου, από το ότι γυρίζεις στην πόλη σου και βλέπεις τον παιδικό σου φίλο, ας πούμε, την παιδική σου φίλη. Δεν έχω παιδικούς φίλους. Στις επόμενες 2 ερωτήσεις που μου μένει να μου κάνεις, θα μου βάλεις ή 1 ή 10. Ποιο θα ήταν το ιδανικό σου χριστουγεννιάτικο πάρτι? Λοιπόν, προφανώς είναι καλεσμένοι οι φίλοι μου, αλλά είναι και καλεσμένα όλα τα girl crushes μου που είχα από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου και δεν ήξερα ότι είναι rainbow flag. Από τον χαρακτήρα της Σερίνας στο Gossip Girl. Από την ίδια την Blake Lively. Συμμαθήτριες, καθηγήτριες, φίλες. Και dress code, θα ήθελα το κάθε άτομο να έρθει ντυμένο όπως το αγαπημένο του χριστουγεννιάτικο στολίδι. Αναγνωρίζω ότι σου έκανα επίκληση στο συναίσθημα με το ΛΟΑΤΚΙ content του πάρτι μου. Άρα στην επόμενη θα μου βάλεις 1. Θέλεις να ακούσεις τουλάχιστον την απάντησή μου? Μένει το ποιος θα ήταν ο τίτλος από το δικό μου χριστουγεννιάτικο βιβλίο. Και αναγνωρίζω ότι είναι κλεμμένο, δεν ξέρω αν τα copyrights μου τα έχει Disney, θα το τροποποιήσω. Η κυρία και ο αλήτης, για να μην το πούμε η Λένη και ο αλήτης, θα το τροποποιήσουμε λίγο για να μην χτυπήσουμε τα δικαιώματα, δεν ξέρω. Που είναι η ιστορία ενός κουταβιού από τη στιγμή που δόθηκε δώρο σε αυτό το κορίτσι, σε αυτή την κυρία, μέχρι την ημέρα που έφυγε από αυτή τη ζωή και θα το ακολουθεί σε όλες τις περιπέτειές του με την αφεντικίνα του. Ναι, το ξέρω, αυτό θα σου μένει να βάλεις 1, αλλά νομίζω ότι ούτως ή άλλως θα μου βάζεις χαμηλή βαθμολογία. Τώρα οι αντίστροφες ερωτήσεις. Δεν σε έχω ρωτήσει ακόμα για την αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη σκηνή. Αν έπαιζες, ποιο θα ήταν ή από κάποια ταινία ή σειρά. Ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Βασίλης Καΐλας, Γιάννης Καλατζόπουλος, Γιώργος Μάζης, Τάσος Μασβανίδης, Λέτα Μουσούτη. Για τη σημαίνει τελείωσε το μαρτύριο και μπορείς να δεις κάτι άλλο. Πρέπει να σου βάλω 5, 4, 8 ή 10. Αυτά μου έχουν 4. Δεν μου άρεσε. Ούτε εμένα μου αρέσει το Χριστούγεννα, αλλά έρχονται κάθε χρόνο. Για το χριστουγεννιάτικο σου πικνίκ. Περιέγραψε το. Θα ήταν κάπου ζεστά και θα ήταν σε κάτι σαν σαλέ. Θα απλώνουμε αυτό το καρό τραπεζομάντιλο στο τραπεζάκι. Και δεν μου λες τώρα γιατί με ξεμονάχιασες εδώ πέρα? Εγώ, εσύ μου είπες να έρθουμε στο σαλέ σου. Εγώ, ναι, αλλά αφού πρώτα εσύ μου το έχεις πει με τα μάτια. Και θα είχε μπισκότα και σαλάμια και προσούτο και αλαντικά γενικά και τυράκια. Και κρασί. Τώρα με έφερες λίγο, Θα ήμασταν ζεστά, θα τρώγαμε μαλακιούλες και θα παίζαμε χαρτιά. I love it. Στην αρχή ήμουν έτοιμος πολύ πεντάρι. Αλλά με όλη αυτή την περίοδο. Μετά τα σαλάμια. Τα σαλάμια δεν μου άρεσαν τόσο. Μου άρεσε το κρασί και η χαρτοπεξία. Γιατί μου θυμίζει πάρα πολύ τα σκοτεινά σου πάθη. Τα παιδικά μου Χριστούγεννα. Όχι ότι έπινα. Ή έπαιζες. Αλλά έπαιζαν οι οικογενειακοί φίλοι με τους γονείς μου και μπλα. 8. Γιατί πιστεύω θα με ενθουσιάσεις. Το ιδανικό σου δώρο ή που σου έχουν κάνει που θα ήθελες να συμβεί. Χριστουγέννο δώρο. Ναι. Δεν ξέρω, δεν έχω πάρει πολλά Χριστουγέννα. Θα ήθελες ίσως... Λεφτά. Λεφτά. Για να τα κάνεις κάτι συγκεκριμένο έχεις στο μυαλό σου. Φαγητό.
Φαγητό! Insta. Δεκάρι. Ναι, που λες δεν θα χαραμίσω το πεντάρι μου για να σε ρωτήσω το αγαπημένο σου χριστουγεννιάτικο pullover. Θα τα πούμε μετά. Θα βάλω το πεντάρι μου στην χριστουγεννιάτικη σου παράδοση, έτσι ανταποδοτικά λίγο, που δεν σου αρέσει ούτε η δική μου, αλλά θέλω να μου πεις ποια είναι η αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη παράδοση που θα ξεκινούσες εσύ. Παίρνουμε τους ενοχλητικούς μας συγγενείς και τους κλειδώνουμε σε ένα υπόγειο. Για πόσο καιρό κλειδώνουμε τους συγγενείς στο υπόγειο? Για τα Χριστούγεννα. Και πρωτοχρονιά? Όχι, πρωτοχρονιά τους αφήνω. Μεγάλο καταδί. Εύσπλαχνη. Βάζουμε μια κάμερα, ενώ τους αφήνουμε χωρίς φαΐ και νερό. Και... Χωρίς φαΐ και τη μέρα των Χριστουγέννων, έτσι. Ναι. Για λίγες ώρες μου αρέσει, αν πάθουν και κάτι. Και τους βλέπουμε, ενώ εμείς τρώμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Και έτσι παίρνουμε εκδίκηση για τι μας έχουν κάνει. Wow! Τι σου έχει συμβεί! Ξαφνικά θέλω να σου μεταδώσω λίγο χριστουγεννιάτικο πνεύμα, γιατί δεν ξέρω τι έχεις περάσει σαν παιδί. Γιατί το λες αυτό? Δεν μπορώ να καταλάβω πώς βγάζεις αυτό το συμπέρασμα. Οπότε, είναι καταδικασμένο να πάρει το πεντάρι σου, το πεντάρι μου, η χριστουγεννιάτικη σου παράδοση. Και πάμε στην κάρτα Παλαντέρ που έχω να σου βάλω 1 και 10. Αν ήσουν δήμαρχος Αθηναίων, τι θα έκανες για τους πολίτες σου, για το κοινό σου, δωρεάν, για να ομορφύνεις την Αθήνα, για να αξιοποιήσεις κάποιες εκδηλώσεις, να ξεκινήσεις καινούργιες εκδηλώσεις. Αυτό. Και θέλω να μου πεις παράλληλα το αγαπημένο σου χριστουγεννιάτικο pullover για να αποφασίσω, αφού μου πεις ποιο θα πάρει 1 και ποιο θα πάρει 10, γιατί δεν θέλω να μετανιώσω. Δεν θέλω να μετανιώσω. Για το πώς θα στόλιζα την Αθήνα. Ναι. Γενικά δεν μου αρέσει ο χριστουγεννιάτικος στολισμός. Το περίμενα. Μ' αρέσουν πολύ τα φωτάκια. Οκ, το σώσαμε. Το σώσαμε. Ναι, τα φωτάκια έχουν μια αγάπη, δεν ξέρω. Μ' αρέσουν. Πολύχρωμα. Ναι. Πολύχρωμα. Θα κρατούσα τα φωτάκια. Πού? Παντού. Και στο μετρό θα βάζεις φωτάκια? Ναι, μη σου πω, θα βάζα λεντοτενίες μες στο μετρό εκεί πέρα πάνω. Οκ. Ή dark lights και θα έσβηνα το φώτο, ξέρεις. Ναι, οκ. Θα πάρει το 1 μου. Δεν ενθουσιάστηκα. Τα λαμπάκια. Μου αρέσουν τα λαμπάκια, μου φαίνεται πάρα πολύ φτωχό. Μα θα είναι πολλά λαμπάκια. Αν έχει ξαφνικά πάρα πολλά λαμπάκια, ξεφεύγει λίγο ο υπολογισμός της ΔΕΗ και ο λογαριασμός της ΔΕΗ και θα χρεωθεί. Θα είναι με αυτό που φωτοβολταϊκά. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το έχεις, είσαι διατεθειμένη να υποστηρίξεις. Ναι, τα λαμπάκια. Παραμένει 1. Το αγαπημένο σου pullover που θα πάρει 10 αναγκαστικά, ό,τι και να μου πεις, μαύρο, ξεμαύρο, δεν ξέρω. Κοίτα τώρα με προειδεάζεις. Είσαι σωσό από τα εγκλήματα. Κοίτα, μικρή την είχα ως πρότυπο. Οκ, ποιο θα είναι το αγαπημένο σου χριστουγεννιάτικο pullover? Ένα με τη σωσό. Ένα με τη σωσό. Με το χιόνι στο καμπαναριό που σώφησε όλο το χωριό. Έλα, εντάξει, οκ. Είναι iconic cult σκηνή, οπότε δεκάρι. Θέλω αυτό το pullover. Θα στο φτιάξουμε αυτό το χριστουγεννιάτικο pullover. Please, αλλά μπορούμε σε πράσινο, γιατί το μαύρο δεν μου πάει πολύ. Ναι, οκ, σε πράσινο. Σε πράσινο. Χιόνια στο καμπαναριό, ψάφες όλο το χωριό. Διν, διν, δαν, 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 διν, διν, δαν, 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 διν, διν, δαν, διν, διν, δαν, διν, δαν. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media μας. Θα είναι εδώ στο κουτάκι της περιγραφής. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και σας παρακαλώ πατήστε και το καμπανάκι, γιατί ακούσατε τα τόσα ding ding dan που κάναμε. Για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο που θα ανεβαίνουν κάθε μέρα από τώρα, 1η Δεκεμβρίου μέχρι και 25. Θα σας κρατάω συντροφιά. Θα βαρεθείτε να μ' ακούτε. Θα βαρεθείτε να μας βλέπετε. Άντε, bye.